Χαίρετε. Φανταστείτε το εξής. Ένα νεογέννητο μωρό τόσο μικρό, τόσο εύθραυστο και καμία απάντηση. Ο Νικόλαος και η σύζυγός του βρέθηκαν αντιμέτωποι με το χειρότερο φόβο κάθε γονέα. Ο γιος τους, αν και γεννήθηκε έπειτα από μια υγιή εγκυμοσύνη, δεν έπαιρνε βάρος. Οι γιατροί ήταν μπερδεμένοι. Η ελπίδα έφευγε μέσα από τα χέρια τους. Τελικά άκουσαν τα λόγια που κανείς γονιός δεν θέλει να ακούσει. Σύνδρομο τρισομίας 9. Χαμένη στη θλίψη, αναζητώντας μια χτίδα ελπίδας, η μητέρα βρήκε ένα άρθρο. Μια ιστορία για τη θεραπευτική δύναμη της Αγίας Ζώνης της Παναγίας. Με πίστη απευθύνθηκαν στους μοναχούς του Αγίου Όρους, οι οποίοι τους έστειλαν μια κορδέλα ευλογημένη πάνω στην Αγία Ζώνη της Παναγίας, αλλά και μια σπίθα από κουράγιο. Ο Νικόλαος, καθώς έστεκε δίπλα στη θερμοκοιτίδα του γιού του, τέλεσε ένα αεροβάπτισμα, μια προσευχή με τρεμάμενα χέρια. Και τότε, την επόμενη μέρα η ζωή επανήλθε. Το αδύναμο σιωπηλό παιδί έγινε ζωηρό, δυνατό, ζωντανό. Για τον Νικόλαο και τη σύζυγό του ήταν ένα θαύμα. Μια στιγμή που άλλαξε όχι μόνο τη ζωή του παιδιού τους, αλλά και τη δική τους, ανοίγοντας για πάντα τις καρδιές τους στους αθέατους τρόπους που ο Θεός και η Παναγία κινούνται ανάμεσά μας. Ας ακούσουμε την ιστορία τους. Θέλω να σας ευχαριστήσω και πάλι που συμμετέχετε σε αυτή την προσπάθεια. Θα ήθελα να μου πείτε το ιστορικό του θαύματος που σας συνέβη, δηλαδή ποιο ήταν το πρόβλημα και ποιες ήταν οι προσπάθειες που κάνατε για να βρείτε τη λύση. Ξαφνικά το πρόβλημα διαπιστώθηκε στις 20 μέρες αφόσον είχαμε το μικρό σπίτι, δηλαδή όταν κάναμε πρωτού γεννηθεί ο μικρός τις απαραίτητες εξετάσεις που κάνουν όλοι οι υποψήφιοι γονείς για να δουν ότι όλα λύουν υπηκώς καλά δηλαδή. Γεννήθηκε ο μικρός, τον είχαμε 20 μέρες στο σπίτι. Ξαφνικά ο μικρός εκεί που έτρωγε κανονικά ας πούμε, το γάλα του δεν έπαιρνε κάποιο βάρος, δηλαδή το προβλεπόμενο βάρος που έπαιρνε να πάρει ένα μωρό, ένα βρέφος. Πήγαμε στο νοσοκομείο στον Πέδον, εκεί διαπιστώθηκαν κάποια προβλήματα υγείας που είχε ο μικρός και εκεί ας το πούμε ξεκίνησε όλο αυτό το δύσκολο κομμάτι της περιπέτειας του μικρού. Τώρα όσο αφορά το πώς κινηθήκαμε και τι ψαχθήκαμε, ήταν ένα πράγμα άγνωστο χ για όλους μας, και για μας και για τους γιατρούς. Γιατί ακόμα και οι ίδιοι γιατροί δεν ξέρανε καν τι είναι αυτό που έχει ο μικρός, δηλαδή με ένα σύνδρομο τρισομία 9. Δεν το γνώριζε κανένας και δεν το γνωρίζει κανένας. Ξαφνικά, ενώ είχαμε πάει επισκεπτήριο στο μικρό ένα απόγευμα, τώρα πρέπει να ήταν Τετάρτη, Πέμπτη, αν θυμάμαι καλά, ερχόμασταν με τη σύζυγό μου στο σπίτι, μπήκαμε στο σπίτι, καθόμαστε στο σαλόνι σκεπτικοί και με απορία το τι θα κάνουμε, πώς θα το κάνουμε, δεν ξέρουμε τίποτα, δηλαδή δεν είχαμε εικόνα. Ανοίγει η σύζυγός μου το κινητό στις σελίδες του ίντερνετ, στο Facebook, σε κάποια άλλα site τέλος πάντων, αλλά το κύριο θέμα ήταν στο Facebook. Ξαφνικά, ενώ έκανε την αναζήτησή της σε διάφορα θέματα, είδαμε μπροστά ένα άρθρο το οποίο ανάφερε ας πούμε την τίμια ζώνη της Παναγίας και συγκεκριμένα έγραφε αυτό ο τίτλος, ότι η τίμια ζώνη της Παναγίας έκανε καλά παιδί με μυοκαρδιοπάθεια. Κάτι το οποίο μας είχαν αναφέρει οι γιατροί τις πρώτες μέρες, ότι υπάρχει ένα πρόβλημα εκεί, στην καρδιά του μικρού δηλαδή.
Εκκαιρετής ήταν αυτό το πρόβλημα, σας είχαν πει? Όχι, δεν ήξερε κανένας τίποτα. Αυτό είχαμε κάνει τις εξετάσεις, είχαν πει Ναι. όλες φυσιολογικά, Μμμ. χωρίς κάτι που να μας κινήσει την περιέργεια και σε εμάς όσο και στους γιατρούς που παρακολουθούσαν, ας πούμε, την εξέλιξη. Και ξαφνικά βλέπουμε αυτό τον τίτλο, αυτή την παράγραφο, να το πω έτσι, αναστατωμένος κι εγώ, δεν ήξερα από πού να πιαστώ και τι να τέτοιο. Κατευθείαν πήγα τέλος πάντων στη μητέρα μου. Η μητέρα μου το ψάξε παραπάνω, η αλήθεια είναι αυτή. Εγώ ίσως με τον πανικό που είχα και η σύζυγος βέβαια, γιατί ήταν ένα δύσκολο κομμάτι. Όσο αφορά δηλαδή η γεννή σύζυγός μου ήταν λεχόνα, ήταν 20 μέρες δηλαδή που είχε γεννήσει σαν πρώτη γονής κιόλας, δεν ξέραμε εμείς τι ακριβώς. Το ψάξε λίγο παραπάνω. Βρήκαμε που είναι η τίμια ζώνη, επικοινώνησε η μητέρα μου με τους πατεράδες απάνω στο Άγιο Όρος και όντως οι πατεράδες βοηθήσανε και ήρθε η τίμια ζώνη, ταχυδρομικός εννοείται βέβαια, έξω από το σπίτι. Τώρα, στη συνέχεια, το πώς κινήθηκα εγώ με βάση κάποιες συντολές που είχαν δώσει οι πατεράδες πάνω από το Άγιο Όρος. Μου είπαν ότι πρέπει να γίνει ένα αεροβάθισμα στο παιδί, μέσα στη θερμοκοιτίδα. Το παιδί ήταν όντως μέσα στη θερμοκοιτίδα για 52 μέρες συγκεκριμένα. Χριστιανός, είχαν πει ότι κάποιος χριστιανός πρέπει να του κάνει αεροβάθισμα. Λέω βεβαίως, είμαι χριστιανός, εννοείται, δεν το συζητάμε. Και το έκανα εγώ με τα ίδια μου τα χέρια. Μπήκαμε στην εντατική, η οποία νοσηλευόταν ο μικρός. Τον έπιασα στα χέρια μου, το σήκωσα. Είπα την προσευχή και το βάφτισμα που πρέπει να πω και πώς μου είχαν πει. Και τον ακούμπησα πάλι στο κρεβατάκι, στη γυάλα δηλαδή που ήταν μέσα μικρός. Αν θυμάμαι καλά, εκείνη η μέρα ήταν Παρασκευή. Το είχα κάνει Παρασκευή απόγευμα. Η σύζυγός μου την επόμενη μέρα, πρέπει να ήταν Σαββάτο, την επόμενη μέρα το μεσημεριανό επισκεπτήριο, γιατί είχαμε μεσημέρι, είχαμε και απόγευμα. Μισή ώρα δηλαδή το μεσημέρι και μισή ώρα το απόγευμα. Η σύζυγός μου είχε μια διαθεσία, δηλαδή ένα ψιλοκρύωμα, ένα σαν συνάχη, και δεν ήθελε να ανέβει απάνω για ευνοητούς λόγους. Εντάξει, είναι και άλλα παιδιά, μην τυχόν έχει κάποια ίωση και τέτοια. Ξαφνικά, εγώ μπαίνοντας μέσα στο θάλαμο, πρωτού μπω μέσα, εκεί που ήταν δηλαδή ο μικρός, με το που έμπαινα μέσα στην εντατική, ήταν μπροστά μου απέναντί μου, το πρώτο παιδί δηλαδή ήταν ο δικός μου. Πρωτού όμως φτάσω στην πόρτα, αφόσον έχει γίνει το αεροβάθισμα, εννοείται την προηγούμενη μέρα, άκουγα ένα κλάμα, μια φωνή, καθώς πλησίαζα δηλαδή στην πόρτα, στο διάδρομο. Και κάτι μου έλεγε μέσα μου, εντάξει, αυτό το ζήσα εγώ, γιατί όπως σας λέω η σύζυγός μου ήταν κάτω. Δεν ήθελε, εντάξει, είχε το κρύωμα, δεν ήθελε να ανέβει. Αυτό το ζήσα εγώ όμως. Και κάποια φωνή από μέσα μου έλεγε κάτι, αυτός είναι ο γιος σου. Από μέσα μου το λέει. Τώρα δεν ξέρω πώς. Και όντως μπήκα μέσα στο θάλαμο και βλέπω τον Κωνσταντίνο Παναγιώτη, ο οποίος ενώ ήξερα σχεδόν 52 μέρες, μετά κλείσαμε τις 52, ήξερα τις προηγούμενες μέρες ότι ήταν ένα παιδί νοθρό, δηλαδή μόνο να κοιμάται, ήσυχο, δεν ακουγόταν, δεν. Και ξαφνικά τον είδα να σπάει στην κυριολεξία τη θερμοκοιτίδα. Εκεί συγκλονίστηκα. Λέω, ενώ είχα ρωτήσει πριν 3 μέρες, αν θυμάμαι καλά, 3-4 μέρες, τη γιατρό, τη διευθύντρια της κλινικής ΜΕΘ στον Πέδων, λέω, γιατρέ, τι γίνεται, έχουμε κάποια... Μου λέει, κύριε Δερβένη, δεν βλέπετε, μου λέει. Και λέω, μου ήρθαν όλα εκείνη την ώρα στο κεφάλι. Και λέω, τι μου είπανε πριν 3 μέρες, τι έκανα εγώ την Παρασκευή το απόγευμα και τι βλέπω το Σαββάτο, ας πούμε, το μεσημέρι. Την επόμενη μέρα κιόλας, Παρασκευή και Σάββατο την επόμενη, ναι. Την επόμενη μέρα και ακολουθήσαμε και κάποια άλλα πράγματα, τα οποία, αν θέλετε, τα πούμε στη συνέχεια, δεν έχω κάποιο πρόβλημα. Αλλά
άμα είναι πραγματικά κάποια πράγματα είναι αυτό που λέμε. Ναι. Η Παναγιά ήταν κοντά μας. Ναι, καταλαβαίνω. Άρα την Αγία Ζώνη τη γνωρίσατε μέσω αυτού του περιστατικού, έτσι, του θέματος του δικού σας, ή τη γνωρίζατε πιο πριν? Όχι. Η αλήθεια είναι ότι δεν το γνώριζα. Mm-hmm. Και η αλήθεια είναι ότι μετά από αυτό το περιστατικό που έγινε με το μικρό, και είναι όλα καλά, δόξα τω Θεώ, πλέον έχω αρχίσει και παρατηρώ σημάδια. Αυτό όμως, τα σημάδια τι εννοώ? Παρατηρώ κάποια πράγματα τα οποία κάποιος μου δίνει τη δύναμη να τα δω. Δεν μπορώ να το αναλύσω, εντάξει, δεν είμαι... είναι κάποια πράγματα τα οποία όντως σου δίνει την όθηση, και αυτό πιστεύω δηλαδή που ήρθε στο κινητό. Μπορεί να υπήρχε, αλλά για κάποιο λόγο ήρθε τη συγκεκριμένη στιγμή αυτός ο τίτλος, αυτό το άρθρο, για κάποιο λόγο ήρθε. Για κάποιο λόγο γίνανε όλα αυτά που γίνανε. Ναι. Ωραία. Πριν από το θέμα με το γιο σας, κάποιος δικός σας ή εσείς είχατε βιώσει κάποιο θαύμα από το Θεό? Θα σας πω την ιστορία. Δεν είναι ιστορία, βασικά είναι γεγονός πραγματικό. Αλλά όταν δεν το ζήσα εντελώς από κοντά, απλά ήταν συγγενής μου. Ήταν ο αδερφός του πατέρα μου συγκεκριμένα, και είναι δηλαδή εν ζωή ο άνθρωπος, εντάξει, λίγο μόνο. Κάποια στιγμή είχε πέσει με τη μηχανή. Είχε ένα τροχαίο, τέλος πάντων, είχε χτυπήσει άσχημα στη μέση. Έκανε ένα χειρουργείο σοβαρό. Με αποτέλεσμα να μην πάει τόσο καλά αυτό το χειρουργείο και να βγαίνουν έξω οι γιατροί στον πατέρα μου και σε εμάς τους υπόλοιπους, εννοείται, αφού ήμασταν στο νοσοκομείο, και αναφέρανε ότι δυστυχώς δεν θα ξαναπερπατήσει. Ο θείος μου περπατάει και οδηγάει και αμάξι. Τώρα, θέλετε να μου πείτε αν είναι θαύμα? Εγώ πλέον, μετά που αυτή την εμπειρία με το δικό μου το παιδί, ναι, το πιστεύω. Οφείλεται σε θαύμα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Κατά τη γνώμη τη δικιά μου. Κάποιος θα πει εντάξει, ίσως πολλά. Αλλά αυτό, γιατί έγινε, εννοείται πολύ πιο παλιά αυτό με το θείο μου, έτσι. Αυτό τότε δεν το βλέπα. Δηλαδή, ναι, εντάξει, περπάτησε. Δεν ξέρω πώς να το πω, δηλαδή... Τώρα το θεωρείτε διαφορετικά όμως μετά από το προσωπικό σας βίωμα. Ναι, το καταλαβαίνω. Το πιο πριν, ότι βλέπω κάποια πράγματα πλέον που πριν δεν τα βλέπω. Ναι. Βέβαια, μπορεί να συμβεί αυτό, βέβαια. Γενικότερα, θα θέλατε να μας πείτε ποια ήταν η σχέση σας με το Θεό, με την Εκκλησία, αν πηγαίνατε, αν προσευχόσασταν? Βεβαίως, να σας πω. Με την Εκκλησία, η επαφή μου ειλικρινά δεν ήταν και πολύ συχνή με την Εκκλησία, να είμαι ειλικρινής. Κάποιοι άνθρωποι πήγαιναν το Πάσχα, πήγαιναν σε κάποια γιορτή, σε κάποια βάφτιση, γάμο. Το ίδιο ακριβώς πράγμα είμαι και εγώ. Δεν είμαι από την άποψη ότι θα είμαι κάθε Κυριακή στην Εκκλησία. Χωρίς αυτό να μειώνει την πίστη μου. Χωρίς αυτό να αποφεύγω το οτιδήποτε. Όχι. Εγώ πιστεύω, κατά τη δικιά μου τη γνώμη, ότι ο Θεός είναι παντού, αρκεί να τον πιστεύεις, και να τον πιστεύεις μέσα σου. Τώρα, αν είναι στην Εκκλησία, αν είσαι μέσα στο σπίτι σου, αν βρίσκεσαι οπουδήποτε, όταν πιστεύεις στο Θεό και προσεύχεσαι σε Αυτόν για το οτιδήποτε, γιατί σας είπα και πριν ότι από τότε με την περίπτωση του μικρού έχουν αλλάξει πολλά πράγματα όσον αφορά τη σκέψη τη δικιά μου. Πιστεύω, προσεύχομαι και βλέπω, παρατηρώ πλέον. Και βλέπω ότι ο Θεός αποκαλύπτεται εκεί που θέλει να αποκαλύπτει.
Ωραία, ωραία. Θα σας ρωτήσω και κάτι άλλο. Αν είχατε κάποιες εμπειρίες ασυνήθιστες, κάποια όνειρα που δεν μπορούσατε να τα εξηγήσετε τότε. Ναι. Όσο αφορά πάντα το μικρό μιλάμε, πάντα το παιδί μου αναφέρομαι. Και πιο πριν, αναφορικά και με πιο πριν, αν θέλετε και τώρα, στο παρόν. Πιο πριν δεν θα το έλεγα, γιατί είμαι, εντάξει, σχετικά μικρό σε ηλικία, δηλαδή πιο πριν τα μυαλά ήταν τελείως διαφορετικά. Δεν θα μπορώ να πω τώρα για το πιο πριν, εντάξει, τι Ό,τι εννοείται. θέλετε. Πείτε μου για το παρόν. Όσο αφορά, ναι, για το μικρό. Θυμάμαι ένα σκηνικό, μια συγκεκριμένη στιγμή, η οποία ήταν οι 20 μέρες που τον είχαμε πάρει από το μεθυτήριο. Πρωτού μπούμε στην εντατική, πρωτού πάμε να ανακαλύψουμε τέλος πάντων όλα αυτά. Ήμουνα στον καναπέ. Ο μικρός δεν θύλαζε, από μικρός. Αναγκαστικά πήγαμε σε το γάλα του εμπορίου, να το πω έτσι. Σε σκόνη που είναι. Και τον ταΐζαμε όσο μπορούσε να φάει, γιατί ήταν στην αρχή που δεν ξέραμε τι είχε γίνει. Ίσως να ακουστεί λίγο άσχημο αυτό, αλλά εγώ το είδα. Όταν τον είχα λοιπόν στην αγκαλιά μου και είμαι στον καναπέ και τον τάιζω, τότε να τον πιπερώ με το γαλατάκι. Για κάποιο λόγο μου εμφανίστηκε το κρανίο του. Αυτό είστε ο δεύτερος άνθρωπος που το λέω. Η σύζυγός μου δεν το ξέρει. Εννοείται το είδατε ως εικόνα. Ναι, τον κοίταγα, είδα το κρανίο του. Χωρίς μάτια, χωρίς... Εκεί πανικοβλήθηκα. Και μετά, οι επόμενες 2-3 μέρες, πριν να 4, πήγαμε στο νοσοκομείο. Αυτό, εγώ το θεώρησα σαν σήμα κινδύνου. Ξέρεις κάτι συμβαίνει. Και άλλο ένα περιστατικό, προτού φύγουμε από το μεθυτήριο, για κάποιο λόγο ο μικρός καθυστερούσε να έρθει στο δωμάτιο. Μες στο δωμάτιο που ήταν η γυναίκα μου, που είχε γεννήσει, το παίρναν το παιδάκι, το βάζανε, το πλέναν, το τάιζε και το φέρναν. Ο δικός μου ερχόταν πάντα τελευταίος. Ενώ ήταν κι άλλες 2 μητέρες δίπλα, ερχόντουσαν τα άλλα 2 παιδάκια και ο δικός μου ερχόταν πάντα τελευταίος και καθυστερημένος. Και αναρωτιόμουν, και τότε, εντάξει, μες στη χαρά όλοι, αλλά κάτι που μέσα μου έλεγε κάτι δεν πάει καλά. Κάτι δεν πάει καλά, κάτι μέτρωγε. Και αυτό το έχω συζητήσει βέβαια με τη μητέρα μου τότε. Λέω, ρε μάνα, κάτι δεν πάει καλά. Κάτι δεν μου κάθεται καλά. Δεν μπορεί τόση ώρα το παιδί να έρθει. Εντάξει, τι, το πλύνανε το παιδί. Εντάξει, αναρωτιόμουν. Και μετά ακολούθησα αυτό που σας είπα, δηλαδή, που είμαι στον καναπέ και ακολούθησαν όλα τα υπόλοιπα. Μάλιστα. Μπορώ να τα πω και συμπτώσεις, μπορώ να τα πω, δεν ξέρω πώς μπορώ να τα μεταφράσω αυτά. Αλλά είναι πραγματικά, δηλαδή, είναι γεγονότα. Ναι. Τώρα βέβαια θα σας ρωτήσω έκτοτε. Σκέφτεστε, πιστεύετε διαφορετικά μετά την κορδέλα, μετά από αυτό που βιώσατε? Και άλλαξε γενικά ο τρόπος και η ζωή σας και ο τρόπος που βλέπετε τα πράγματα συνολικά? Άλλαξε κατά πολύ ο τρόπος σκέψης. Ο τρόπος ζωής, επειδή μην ξεχνάμε ότι είναι δύσκολη η καιρή. Είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα γενικά. Ο τρόπος σκέψης άλλαξε κατά πάρα πολύ. Πλέον βλέπω, παρατηρώ, παρακολουθώ τα πάντα, σχεδόν τα πάντα, όσο μπορώ να παρακολουθώ, και βλέπω κάποια πράγματα τα οποία ίσως να τα βλέπω μόνο εγώ. Για κάποιο λόγο όμως, χωρίς αυτό να το ξέρω. Τώρα η καθημερινότητα, αν έχει αλλάξει, που με ρωτήσατε, καθημερινότητα θα πω ότι έχει πέσει πολύ βάρος στο μικρό, όσο αφορά το μικρό.
πέρα από τη δουλειά που δεν γίνεται να μην πάμε για δουλειά, γιατί οι ανάγκες πλέον και του μικρού ακόμα, εντάξει, υπάρχουν κάποιες ανάγκες που έχει το παιδί, γιατί είναι ένα ιδιαίτερο παιδί και θέλει μια ιδιαίτερη φροντίδα. Κατά τα άλλα, η πίστη μου, γιατί πάνω σε αυτό εγώ βασίζομαι πλέον, έχει γίνει θεριό. Με απλά λόγια θα το πω. Έχει γίνει θεριό. Δηλαδή, αν είχα πίστη, τώρα έχω πολύ μεγάλη πίστη. Δηλαδή, παρόλο, όμως αυτό δεν σημαίνει ότι είμαι κάθε Κυριακή στην εκκλησία. Αυτό δεν έχει αλλάξει κάτι. Γιατί όπως σας είπα και πριν, ότι το Χριστό και την Παναγιά μας τον έχουμε όπου και να είμαστε. Μέσα στο σπίτι μας, απάνω στη δουλειά μας, στο χωράφι, στο βουνό, στη θάλασσα, παντού είναι. Αρκεί να πιστεύουμε. Ωραία. Πώς θα μπορούσατε να συνοψίσετε τη βοήθεια που λάβατε από το Θεό και την Παναγία? Τη βοήθεια την παίρνω καθημερινά και θα πω ότι είναι όλη μου η ζωή. Με μία φράση. Εντάξει. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνεισφορά σας και εύχομαι τα καλύτερα και καλή δύναμη στην οικογένειά σας. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ και συγχαρητήρια για τη δουλειά που κάνετε. Miracle Ribbon would like to proudly thank Nossos Papargeropoulos, Ancient Eagle Films, and the Holy Great Monastery of Vodopady.